Και να σώσουμε την πατρίδα μας, να πάρουμε τη χώρα μας πίσω. Διότι έχουμε χάσει την κυριαρχία μας. Όταν κανονίζουν και συμπεριφέρονται κάποιοι άλλοι πολιτικοί, κόμματα που έχουν δανειστεί, για παράδειγμα, λέω ένα παράδειγμα, η Νέα Δημοκρατία, είναι δανειζόμενη, είναι καθεστώς δανεισμού δηλαδή, 343 περίπου εκατομμύρια ευρώ. Και παίρνει τα σπίτια των ανθρώπων, νομοθετεί, που μπορεί να χρωστάει έξω τώρα, θα βγει ένας νόμος για 500 ευρώ. Πάνω από 500 ευρώ, αν χρωστάς, λέει, θα σου πάρουμε το σπίτι. Για ένα πεντακουσάρικο, σου πάρουμε το σπίτι. Το άκουσα προχθές αυτό συγκεκριμένα. Δεν μπορεί λοιπόν να κυβερνάει και πιστεύω ότι δεν πρέπει να κατέρχεται και κόμμα που χρωστάει σε εκλογές. Γιατί έχει σχέση δανειστή και δανειζόμενου με τις τράπεζες. Άρα, αν πάρει την εξουσία, θα έχει εξάρτηση από τις τράπεζες και θα νομοθετεί περί των τραπεζών. Εμείς αυτό. Είμαστε κάθετοι σε αυτό και διαφωνούμε. Καλά, θα αλλάξει ένα αφημί και θα αλλάξει και η νομοσία. Αυτό γίνεται συνήθως, αλλά αυτό πρέπει να έγινε με τη ΣΠΑΕ με το ποδόσφαιρο. Έτσι ακριβώς, αλλά πρέπει να επιληφθεί. Το έκανε και το Πασόκ αυτό ένα διάστημα. Σαφέστατα. Πονηρούλιδες είναι. Το άλλαξε και μετά ξαναπήρε το όνομα πίσω. Κάπως έτσι. Το θέμα είναι ότι πρέπει να επιληφθεί η δικαιοσύνη σε αυτό και εκεί είναι και ο ρόλος της, ότι να βλέπει ποιοι άνθρωποι χρωστάνε, ποιοι κινούνται κατά αυτόν τον τρόπο και να επιληφθεί. Για να προστατεύσει το δημοκρατικό πολίτευμα και να προστατεύσει και την ψήφο μας.